Λίμνη μνήμη. Περπάτησα στα χνάρια μας, ψάχνοντας να βρω εσένα και εμένα. Γύρισα πίσω στη λίμνη εκεί, σε κάθε όχι, μη και γιατί. Ο δρόμος τάχατες τώρα με έφερε εκεί. Μαζί είχαμε πιει νερό, θυμάσαι? Ξεχαστήκαμε κι δυο, σαν το νερό της Καλυψός στον Οδυσσέα. Με ξέχασες. Λάθος οι λογαριασμοί, λάθος και η αγάπη. Σε είδα στη λίμνη σαν αντανάκλαση ζωγραφισμένη πάνω στο νερό και σκέφτηκα πως τελικά πάντα και παντού υπάρχει μία Καλυψό. Έλειπες εσύ. Πάντα έλειπες εσύ. Το φως του ουρανού ήταν εκεί, μα πουθενά εσύ. Για να προλάβω να σου πω, κάτσε ακόμα λίγο σ' αγαπώ. Σαν τρομαγμένο λάφι χάθηκες. Κι εγώ εκεί, στην ίδια της λίμνη στην πηγή, σαν αντανάκλαση σε περιμένω ακόμα. Για κάποια όχι, μη και τα γιατί, που χάνονται σιγά σιγά, όπως οι κύκλοι σβήνονται μες στο νερό της λίμνης μνήμης. Πετροχελίδωνο, 5 Τρίτου 2015.